Τραβάω εγώ. Freestyle. Ό,τι θέλετε. Κρατάς όλα. Γεια. Yes! Σουδουδού! Yes sir! Τα κάνουμε όλα μόνοι μας και συμφέρουμε. Έτσι είναι όταν έχεις ομάδα. Το παν είναι η ομάδα και το παν η ομάδα είναι να είναι φίλοι. Αλλιώς δεν γίνεται. Και εδώ, Και γενική χορηγία από Σαμόν. Είμαστε πολύ χαρούμενοι παιδιά. Είναι το πρώτο μου live. Εύχομαι να ακολουθήσουν άλλα τόσα με αυτά τα τσακάλια που με κάναν πρόσκληση. Τα όλα θα τα δείτε εκεί. Πρώτο live θα το δείτε. Καλησπέρα σας, τι Θα μας κάνετε? πείτε δύο λογάκια. Τι να σας πω, δεν είστε έτοιμοι για αυτό που θα ακολουθήσει. δεν είστε έτοιμοι και για την ανακοίνωση που θα ακολουθήσει. Ανακοίνωση, για τι? Δεν λέω τίποτα, θα το ακούσει μετά. Είμαστε στο κρουέ, δεν είμαστε, τι έχει γίνει, μας έχει μπερδέψει ο Κάλλος. Για αλήθεια πάρα. Σαν τον Ρονάλντο είναι το φαινόμενο. Γιάννη, τι έπαθες? Τι να πάθω ρε φίλε, τι να πάθω. Δεν είμαι έτοιμος για αυτό που θα ακολουθήσει. Έχουμε DJ Πού, Δεν καταλαβαίνετε τι θα έχουμε DJ γίνει. Div. Το φάκελο με τα τσιφτετέλια το κλείσω. Κάτι κλετσέβηκα λέω, τι είναι αυτό. Είμαστε έτοιμοι να περάσουμε γαμάτα. Να το κάψουμε, πάμε να το σπάσουμε. Ό,τι είπε κυρία. Ρε φίλε, είμαστε ready. Πάμε να πουστάρουμε και να περάσουμε καλά. Απλά μπράβο. Θέλω κάτι να πιω, μαλάκα. Μαλάκα, κάτι να πιω, φέρτε με κάτι να πιω. Baby, 1-2, πέρασαν οι μέρες και γίνουν εβδομάδες. Σε λίγο αλλάζει ποιος. Αυτός. Αυτός. 1-0, Μάικ. 1. Το εκτιμώ, δεν μπορώ να λέω σε ένα ξαναπώ. Αν υπερβάλλω σε ένα γραφάσι τώρα νομίζεις πως δεν το νοώ. Κεφαλιστικό, πίσω να κάνει τελικά κάτι από υλικό. Σαν τη θέση ψυχικό, το εγώ, τον γράφει σαν να μαθείς. Όσο αυτή μιλάνα ακόμα με παιχτές. Πούλα, η ομάδα μου κι εγώ είναι σε πούλα. Ευχαριστούμε όλους που είστε εδώ σήμερα, ένα χειροκρότημα για σας θέλω. Δυνατό. Ένα χειροκρότημα για τον Λένε θέλω. Και ένα χειροκρότημα για τον Λουκ. Θέλω να αποδεχτείς σκηνή τον Λουκ και ας ξεκινήσουμε. Ευχαριστώ από μένα, θα τα πούμε μετά. Από πίτσι, το σώμα στο φάρι σε κουφάρι. Κάνει από σπίτι, δυο με αφήσεις σπίτι. Εμείς αυτά πότα την πήρω μας και το τύχη. Αδερφέ να μας σου πήγε πίπα να πατήσω σε ηλιά και λίγο φόρη. Τα σχέδια εδώ μοιάζουνε με σόρα η φόρη. Αν το βάλεις στο καινούριο, δεν με σταματάνε κι αν το πάρουν παιδιά και λένε πάλι ο χαμάντες. Από τώρα μου δεν στο καθημερινής, λύσεις εγώ ράτη να βλέπαμε και πρώτη και ο ίδιος σου το κρυστή και δεν μου φωνάζεις αλήτης. Τα ακουστήκα στα βρει, περπατώ τραγωδιτό τώρα ασφαλίτης. Δεν σκέψη με οφρή, δεν είναι πάντα εκεί. Ανοίγω το πισί, να πάμε να μυθεί. Πάμε πάντα το play, με θυσμό στη μουσική, με θυσμό στη μουσική. Πάμε πάντα το play, με θυσμό στη μουσική, με θυσμό στη μουσική. Ο χάζος που έσκασε από τα άρο, κάνω δύο λέξεις για να βρω νερό στην κέρι μου. Πέταξα ό,τι μου από κάποιους άπιους κριτικού. Με έχουν πει ζωγλό, με έχουν πει και έντυπο. Στα αρχίδια μου τους λάβω και ψάχνω να βρω το αίτιο. Η ζωή μου σαν Verstappen, δεν είμαι ποτέ τιμός. Προσαρμόζω με κερδίσω μπέρδες και είμαι ελούρος. Ο ένας, ποιος είναι ο Έλλη! Ραπ on my mind, SKT style. Ήρθα από τη δύση για να δείξω πως θα πάει. Άμα το λίγο όλοι μου γουστάρει μόνο κρέμ. Εγώ εύχομαι ηγέτες, είναι ευχόμενο το κρέμ. Rap on my mind, SKT style. Γεμίσαμε τους τρέγκα να μιλά για gays. Δεν έπιζες κανέναν επειδή έκοψες το face. Ούτε αναδιά να δίνουν ένα δόη. Βγάζουν βολέο να το πούμε να δάμε stream. Δεν βλέπω ράτες αλλά τι περιπορές. Το ρουκιάρο και ο μπάτσος είναι γνώμες στις πιβέρες. Εγώ εύχομαι ηγέτες, είναι ευχόμενο το κρέμ. Μην μας κρυκείς.
Ευχόμαστε και κατεβάζουμε με κούπα το στριψαλούκα σε λούπα. Πέρασαν οι μέρες που δεν ήμουνα κομπλέ. Τώρα γράφω παρέστης και μίζω με τουπέ. Πούλα μου, η ομάδα μου κι εγώ είμαι σε πουλα. Αγάπη σου μη με βάλε σε κάσα. Όλοι κυνηγά να βγάλουν εύκολα τα φράγκα. Δεν έχω πρόβλημα, το δίνω αλήθεια και πιο τζάμπα. Να έχω να λέω ιστορίες στα παιδιά. Πως οι θλίψεις μου φτιάχνουν τα όνειρά. Δύο τεστ. Είστε εδώ μαζί μας! Είστε έτοιμοι! Αυτή η μουσική με έχει βοηθήσει να ξεφύγω για όλες τις μέρες που κοιτούσα απ' τον τοίχο. Πες τι να κάνω τι παιδάκι ρε, με βάζω με μεγάλο διασκελισμό. Καταφτάνω από λεπτό σε λεπτό. Μια σύντομη στάση να κοιτάξω τον ουρανό. Όλα στη θέση τους αν είναι εδώ. Η ομάδα το προσωπικό μου καύσιμο. Αν είναι διαφορετικό θα παίξει κράξιμο. Κι αν είναι συμβατό τότε θα πάει για κάψιμο. Για τα μυθί μου το πιο χειροκρότημα. Μια χειροκρότημα για το κάμερα πάνω στον Τίτο. Ευχαριστώ μόνο ζήτω σε ένα τοπίο νημένο. Παρέα με κάρτη και με στυλό την τρέλα μου παρηγορώ. Στο καρτινό μου σκεπτικό πάνω στα σύννεφα πατιώνε. Κοιτάξτε λίγο τη δουλειά σας και μη μας εισφάνε. Δεν χρειάζεται πίσω απ' την πλάτη μου αναδράτε. Τρέπεστε, ανοίξτε βιβλία, τα είστε το πολιτισμό σας. Φαγεύεστε αφού δεν ξέρετε το παρελθόν σας. Το μέλλον σας να χτίσετε με τι βλέπεις στο σύνης. Τον κόσμο του τον δόμο να παίρνεις ό,τι δίνεις. Και κάποτε λυγίσω θα πέσω στην ηλική μου. Πόσες φορές μου το πες στον κόσμο θα έχεις αλλάξει. Η αλλαγή είναι λιγάκι δύσκολη εντάξει. Καιρός είναι να βάλεις την κοιτάξη. Ταξί και αταξία όμως βαθήκαμε στην καύση. Εντάξει τις ανήσυτες στο λαιμό κάνε στάχτη. Το φάχτη να πετάω με το φτερό το μουάτι. Τώρα που ο κόσμος αναβλέπεται μια λογαδιά να συγχωνεύονται. Σαν δυο λουλούδια που ποτέ τους δεν μαραίνονται. Τα μάτια κλείσε να σε επισκεφθώ. Τρέχω να το δώσω για να είναι μέσα μου κοντέ. Μεγάλη πιάτσες, συστήνω μεγάλη σε μαφές. Σε τραγουδίσεις, σε πίχνει πάντα στο μελωδίες. Κι όλο όλες τα ίδια σαν κασέτα που παίζει ρεφές. Κάνω πέρα από το πρώτο, όχι τι πυρανών. Από τότε τα μαλάκια τρώω. Να κάνω ένα ξέρει το κάθε ξεφτέρι που έχω να φύγει το αυτό δεν θέλω. Είναι πολύ παραπάνω τα πόδρα να κόμπει. Έτρεξα το εύτη για να βρω κάτι να γράψω. Πώς μπήκες μπροστά μου και χαθήκη ανατάκλαση. Δεν έχει νόημα, πάντα απολαμβάνω. Η κατάσταση στον πύργο παραμένει ακατάστατη. Κι έτσι ξεκίνησα ταξίδι να σε ψάξω. Πόσες φορές κολλώσαμε για κάτι τόσο απλό. Φοράει η καρδιά μπλουζά μας πρόβρες. Το είδες, αδίστακτος δικτάτορας ονόματι γαλλό. Και ψάχνουμε ουσίες να σπάσουν τις αλυσίδες. Βάζει σου πάνω μου το μαύρο να το κόψουμε. Κράτη με βάρη μα ποτέ δεν καμπουσιάζω. Όσο και να με βαράνε κάτω εγώ δεν θα πέσω. Τα πρώτα φεύγια σας σου ξέρεις τι ο έπαινος. Στο καφέ που θα πιω στην πλάτη και μη σε μέρνιος. Να την πω να κάνω καλό θα μου πεις τι το ίδιο. Παγκόσμιο το πρόβλημα και όχι το ποτίδιο. Άμα ρουσάρεις τότε πάρε φορά γέλα. Στο καφέ σου σοκολάτα ή κανέλα. Με πτώμα δεν με παίρνει να περνήσω. Πρέπει το άγχος πρώτα να παραμερίσω. Στον δρόμο περπατώ και γύρω γύρω πιένες. Ο φόβος του να μην μπορείς να πεις το όνομά σου. Και όμορφο απ' το χρυσό είναι κακό δημάθη. Πρωτοκροσύνη σε ένα-δυο περιβάλλοντος. Δρόμους μουσική και στους τοίχους μποριές. Είμαστε απολογοί των πράξεών μας. Γι' αυτό οφείλουμε να λουζόμαστε τις συνέπειες. Αυτό ασώματα εδώ το χλωερό. Και ο κάθε λογικός εδώ βαφτίζεται παράλογος. Όσο θα ακούγονται φωνές στη γειτονιά μας. Στους δρόμους μουσική και στους τοίχους μποριές. Θα σε κοιτάμε το λάθος χρόνο. Αμόγελο με τα λάθος. Σαν πάει πάει play πάει πάει πάει. Σαν πάει πάει play πάει πάει. Για πάει πάει no πάει πάει. Σαν πάει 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 πας πας πάει πάει. Σαν πάει πάει play πάει πάει. Για πάει πάει no πάει πάει. Ηχογραφημένα στα lives μου πιαστεί η φωνή. Και τους τραβάει το αυτή η δισκογραφική. Τις μαλακίες που λες τις έχουνε πει πολλοί. Με τέτοιες ρήμες να παίξεις σε σχολική γιορτή. Φέρε μου καναπί στην αρκούδα δώρο καραμπίτ. Στο πρώτο live μελανιές από kick μες στο beat. Ανοίγω mic μεταμορφώνει με μάνοψη.
λέτε αυτά έχουν ιδραστρήσει. Όλοι αυτοί με προσβάλλουν σαν άνθρωπο, πλήσουν πετάγωνο, πλήσουν πετάγραμμο. Ψηλά στο κέφουν όμως ζητούν να φέρω πάνε στον τόνο σου κάθε παράσιμο. Είσαι αυτός που κοκορεύεσαι, δεν θα μάθεις, δεν θα καταλάβεις. Μη μπερδεύεσαι, δεν είμαι και θα λες είμαι, δεν θα καταλάβεις. Να δώσουμε έχουμε πολλά, ακόμα δεν είδανε τίποτα. Ψυχάρα μου σε ευχαριστώ γιατί μη μάθες να την είδω που πρέπει να ψυχική. Hasta la victoria siempre, που λείψες, σου λείψα, με τα διωχθήκια τα μόνουμε. Δεν θέλω άλλο οι φίλες μου να κοβαλάνε μαχαίρια. Θέλω να βάλουν άλλο όσοι μαλάκες το παίζουν σε φέρια. Να μην φοβούνται τις δείκτες όταν περπατάνε κάτω από τα αστέρια. Αν θες να αγγίξει κανείς θα κοβούν να πίνεις τα χέρια. Θέλω κοντά μου να είναι αυτοί που όταν έχουν να πούνε τα λένε. Αυτά τα παιδιά που σου χαμογελάνε ειδικά όταν ξέρουν πως φταίνε. Και κάπως έτσι περνάνε τα χρόνια, φοβάμαι ψυχικά κι αν είμαστε άρρωστοι πάντα να είμαστε άρετοι. Απέναντι στην πόλη